Νομοσχέδιο που να επιτρέπει το κούρεμα των καταθέσεων στα κυπριακά χρηματοπιστωτικά ιδρύματα κλήθηκε να ψηφίσει η Κυπριακή Βουλή το απόγευμα της 19ης Μαρτίου. Ωστόσο, το νομοσχέδιο απορρίφθηκε αφού 36 βουλευτές ψήφισαν κατά, ενώ 19 βουλευτές του Δημοκρατικού Συναγερμού τήρησαν αποχή. Των καταθέσεων σε πιστωτικά ιδρύματα, νόμος του 2013. Πόσοι ψηφίζουν υπέρ του νομοσχεδίου? Ουδής, κύριε Πρόεδρε. Πόσοι ψηφίζουν εναντίον? 36, κύριε Πρόεδρε. 36, κύριε Πρόεδρε. 36, κύριε Πρόεδρε. 36. Μάλιστα. 36. Αποχές. 19. Με 36, ευχαριστώ. Με 36 ψήφους εναντίον και 19 αποχές, το νομοσχέδιο απορρίπτεται. Ωστόσο, φαίνεται ότι επίκειται νέας μορφής κούρεμα, καθώς η Τρόικα έμεινε σταθερή στην αρχή της. Κύπρος χρειάζεται να εξασφαλίσει 10 δισεκατομμύρια ευρώ για να προχωρήσει σε δανειακή σύμβαση, ποσό που είναι δύσκολο να εξασφαλιστεί ακόμα και από τη Ρωσία. Σε νέα σύνοδο των Υπουργών Οικονομικών της Ευρωζώνης στις 25 Μαρτίου, Κύπρος και πιστωτές προχώρησαν σε σύναψη δανειακής σύμβασης που περιλαμβάνει ανάμεσα σε άλλα κούρεμα για τις καταθέσεις άνω των 100.000 ευρώ σε ποσοστό που κυμαίνεται κοντά στο 50%. Η μετάβαση μας στις Βρυξέλλες σε μια εξαιρετικά δύσκολη αποστολή είχε μια και μόνο επιδίωξη. Να επιτύχουμε την σωτηρία της πατρίδας μας μέσα από την σταθεροποίηση της οικονομίας και τον εξορθολογισμό του τραπεζικού μας συστήματος. Οι ώρες ήταν δύσκολες. Σε κάποιες στιγμές ήταν δραματικές. Η Κύπρος βρέθηκε μια ανάσα πριν από την οικονομική κατάρρευση. Οι επιλογές μας δεν ήταν ούτε εύκολες, ούτε το περιβάλλον το ιδανικότερο. Όμως, με σκληρή διαπραγμάτευση, με επιμονή, αλλά και με συναίσθημα ευθύνης, φτάσαμε σε ένα αποτέλεσμα που διασφαλίζει τις προοπτικές της χώρας. Και ενώ η δυσφορία όλη αυτή την περίοδο ανάμεσα στους πολίτες ήταν έντονη, τα νέα δεδομένα περί κουρέματος προκάλεσαν οργή και η νομιμότητα του κουρέματος αμφισβητείται έντονα. Πάντως, οι αγωγές εναντίον της Κυπριακής Δημοκρατίας έχουν ήδη ξεκινήσει. Μεγαλοκαταθέτες της Λαϊκής Τράπεζας δημιούργησαν σύνδεσμο και προσφεύγουν στη δικαιοσύνη για να κερδίσουν τις περιουσίες τους. Εάν υποθέσουμε ότι θα είμαστε χίλιοι, οι νομικές διαδικασίες που θα κινηθούν στην Ευρώπη θα είναι από το σύνδεσμο για λογαριασμό των 1.000 μελών. Στο κάτω-κάτω, ποιος είναι εκείνος ή εκείνο το σώμα που έχουν το δικαίωμα ή διαθέτουν το αλάθητο για να αποφασίσουν ότι εμείς πρέπει να πεθάνουμε για λόγους δημοσίου συμφέροντος. Προσφυγή στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για να ελεγχθεί η νομιμότητα του κουρέματος υπέβαλε και ο δικηγόρος Παύλος Αγγελίδης, ο οποίος εκπροσωπεί συμφέροντα καταθετών στις τράπεζες Κύπρου και Λαϊκής που πλήττονται από την απόφαση για το κούρεμα. Το κούρεμα γίνεται με νόμο. Τώρα, εάν ο νόμος εφαρμόζεται σωστά ή όχι, είναι άλλο ζήτημα. Κατά τη γνώμη μου, γίνονται πολλά λάθη, τα οποία οφείλονται σε πολλούς παράγοντες. Πρώτο, διότι έγινε ένας νόμος πολύ βιαστικά. Δεν έχει προετοιμαστεί κατάλληλα από τους αρμοδίους που ήταν η Κεντρική Τράπεζα και νομίζω ότι δεν εφαρμόζεται και σωστά. Αφετέρου, οι εξαιρέσεις από το κούρεμα, όσο πιο πολλές ομάδες εξαιρέσετε από το κούρεμα, τόσο ψηλότερα θα ανέβει ο συντελεστής.